Γεια σας, με λένε Γιαννάκη Χριστοδούλου και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που θα σας δείχνω τα παιχνίδια που έχω, τα Lego. Αυτό είναι σαν πόλεις, έκανα μια πόλη. Εδώ έχουμε το Tanks και αυτός τάχατε είναι πράκτορας. Εδώ δεν ξέρω αν το βλέπετε, που είναι πίσω από τα λουλούδια. Φαίνεται νομίζω, ναι. Αυτός είναι χωρίς χέρι. Και αυτό το τρακτόρ κάνει ότι τάχατε τρυπά το χώμα. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο στο σπίτι του. Και εδώ το λουκάνικο πάνω στο τηγάνι. Εδώ έχουμε κάποιον αρχηγό της πυροσβεστικής, όπως βλέπετε, σε μια μοτόρα. Εδώ ένας σκελετός με το πρόσωπο ανθρώπου. Αυτά ήθελα να σας δείξω. Σας παρακαλώ να πατήσετε subscribe, επειδή θα με βοηθήσει πάρα πολύ. Και θέλω και like και subscribe. Bye.